Ο Λίο και το μαγικό φως. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριό που βρισκόταν δίπλα σε ένα μαγεμένο δάσος, ζούσε ένα αγόρι, ο Λίο. Ο Λίο ήταν καλόκαρδος, αλλά πάντα φοβόταν το σκοτάδι και τα άγνωστα μέρη. Οι φίλοι του συχνά εξερευνούσαν το δάσος, όμως εκείνος προτιμούσε να μένει κοντά στο σπίτι του. Ένα βράδυ, μια μεγάλη καταιγίδα ξέσπασε και το χωριό βυθίστηκε στο σκοτάδι. Οι φλόγες των φαναριών έσβησαν και όλοι φοβήθηκαν. «Μόνο το μαγικό φως της λίμνης μπορεί να ξαναφέρει το φως στο χωριό», είπε η γιαγιά του Λίο. Όμως κανείς δεν τολμούσε να πάει να το φέρει, γιατί η λίμνη βρισκόταν βαθιά μέσα στο μαγεμένο δάσος. Παρόλο που η καρδιά του χτυπούσε δυνατά, ο Λίο ήξερε πως πρέπει να προσπαθήσει. Πήρε μια μικρή λάμπα και μπήκε στο σκοτεινό δάσος. Τα δέντρα ψιθύριζαν γύρω του και οι σκιές χόρευαν περίεργα. Ξαφνικά, ένας μικρός φωτεινός λύκος εμφανίστηκε μπροστά του. «Δεν χρειάζεται να φοβάσαι», είπε ο λύκος. «Το θάρρος δεν είναι να μην φοβάσαι, αλλά να προχωράς ακόμα και όταν φοβάσαι». Ο Λίο πήρε μια βαθιά ανάσα και ακολούθησε τον λύκο. Καθώς περπατούσε, ένιωθε την καρδιά του να δυναμώνει. Όταν έφτασαν στη λίμνη, ένα λαμπερό φως αναδύθηκε από το νερό και γέμισε τον ουρανό. Ο Λίο πήρε προσεκτικά το μαγικό φως και γύρισε πίσω. Όταν έφτασε στο χωριό, το άφησε να πετάξει στον ουρανό και ξαφνικά όλα τα φανάρια άναψαν ξανά. Το χωριό ήταν και πάλι φωτεινό και όλοι πανηγύρισαν. Από εκείνη την ημέρα, ο Λίο δεν φοβόταν πια το σκοτάδι. Είχε μάθει πως το θάρρος είναι το φως που νικάει το φόβο. Και κάθε φορά που κάποιος στο χωριό ένιωθε φοβισμένος, ο Λίο του έλεγε «Το θάρρος δεν είναι να μην φοβάσαι, αλλά να προχωράς ακόμα και όταν φοβάσαι».